Ένα ακόμα σημαντικό άρθρο κατά της Τουρκίας και του καθεστώτος Ερντογάν έγραψε ο Αμερικανός αναλυτής Μάικλ Ρούμπιν με αφορμή την αδιαθεσία του Ερντογάν κατά τη διάρκεια ζωντανής τηλεοπτικής του συνέντευξης. Παρά τις αδιάκοπες προσπάθειες της κυβέρνησης να πείσει ότι τα όσα λέγονται και γράφονται δεν είναι παρά ανυπόστατες φήμες, στην Τουρκία και στον έξω κόσμο κυρίαρχη είναι πια η αίσθηση ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά με την υγεία του Τούρκου Προέδρου. Ωστόσο, ο Μάικλ Ρούμπιν στο κείμενο που δημοσίευσε με τίτλο «Τι θα συμβεί αν ο Ρετζέπ Ταΐπ Ερντογάν της Τουρκίας πεθάνει» βάζει τα πράγματα στη θέση τους. Ο αναλυτής καλεί τη Δύση να μην βγάζει πρόωρα συμπεράσματα για το τέλος του ερντογανισμού, γιατί έχει διεισδύσει εδώ και 20 χρόνια βαθιά στην τουρκική κοινωνία, ιδιαίτερα στις δημόσιες υπηρεσίες και τα σώματα ασφαλείας. Μάλιστα, επιβεβαιώνει αυτό που αναφέρουν συχνά αναλυτές, ότι η Τουρκία έχει διαφθείρει αξιωματούχους σε ΗΠΑ και Ευρώπη. Παράλληλα, υπογραμμίζει ότι είναι πολύ δύσκολο με την ανατροπή του να φτάσουμε στο status quo ante. Έβαλε εθνικές μειονότητες τη μία εναντίον της άλλης και ενθάρρυνε το βασικό μίσος προς τους Έλληνες, τους Ασσύριους, τους Αρμένιους, τους Αλεβίτες και τους Κούρδους που δεν είχαν εμπειρία στη σημερινή Τουρκία από την εποχή των Νεότουρκων και στη συνέχεια του Μουσταφά Κεμάλ. Αναφέρει και επαναλαμβάνει μια αξίωση που φωνάζουμε καιρό στο infognomo politics.gr προς πάσα κατεύθυνση, ιδιαίτερα αυτή την εποχή που έχει πλασαριστεί από τα ελληνικά ΜΜΕ, ότι βρισκόμαστε σε περίοδο ήρεμων νερών με την Τουρκία. Οι τουρκικές δυνάμεις πρέπει να αποσπρωθούν από τη Συρία, το Ιράκ και την Κύπρο. Πρέπει να σταματήσουν να απειλούν την Αρμενία και την Ελλάδα, υπογραμμίζει ο Μάικλ Ρούμπιν, το άρθρο του οποίου μπορείτε να το διαβάσετε αναλυτικά στο infognomo politics.gr. Κατά του Πακιστάν έβαλε ο Ινδός Υπουργός Εξωτερικών Σουμπραχμανιάμ Τζαϊσανκάρ, ο οποίος τόνισε σε δηλώσεις του ότι είναι πολύ δύσκολο για την Ινδία να συνεργαστεί με έναν γείτονα που ασκεί διασυνοριακή τρομοκρατία εναντίον της χώρας του. Η σκληρή τοποθέτηση του Ινδού διπλωμάτη ήρθε λίγες μέρες αφότου το Πακιστάν επιβεβαίωσε ότι ο Υπουργός Εξωτερικών του, Μπιβαλάλ Μπούτο Ζαρντάρι, θα επισκεφθεί την Ινδία για μια σημαντική συνάντηση του Οργανισμού Συνεργασίας της Σαγκάης στην Γκόα στις αρχές του επόμενου μηνός. Είμαστε και οι δύο μέλη του Οργανισμού Συνεργασίας της Σαγκάης. Η ουσία αυτού του ζητήματος είναι ότι είναι για μας πολύ δύσκολο να εμπλακούμε με ένα γείτονα που ασκεί διασυνοριακή τρομοκρατία εναντίον μας. Πάντα λέγαμε ότι πρέπει να τηρήσουν τη δέσμευσή τους, να μην ενθαρρύνουν, να μην υποστηρίζουν τη διασυνοριακή τρομοκρατία. Συνεχίζουμε να ελπίζουμε ότι μια μέρα θα φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, πρόσθεσε ο Τζαϊσανκάρ. Η Ινδία υποστηρίζει ότι επιθυμεί ομαλές σχέσεις γειτονίας με το Πακιστάν, ενώ επιμένει ότι το βάρος βαραίνει το Ισλαμαμπάντ και πως πρέπει να δημιουργήσει ένα περιβάλλον απαλλαγμένο από τρόμο και εχθρότητα. Το ιστορικά υψηλό επίπεδο των ελληνοαμερικανικών σχέσεων, όπως αποτυπώθηκε με την υπογραφή της ανανεωμένης Συμφωνίας Αμυντικής Συνεργασίας και την ομιλία του Κυριάκου Μητσοτάκη στο Κογκρέσο, επιβεβαιώνει η σημαντική παρουσία αμερικανικών εταιριών στην έκθεση DEFEA 2023, όπως τονίζεται σε σχετικό άρθρο στο sky.gr. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που ο Αμερικανικός στρατός συμμετέχει στη Διεθνή Έκθεση Άμυνας και Ασφάλειας με ορισμένα από τα πιο προηγμένα οπλικά συστήματα που διαθέτει, τα οποία μάλιστα βρίσκονται στο επίκεντρο των επιχειρήσεων τόσο στις εμπόλεμες ζώνες της Ουκρανίας, όσο και σε άλλες περιοχές του κόσμου, αλλά και ορισμένα από αυτά στο στόχαστρο των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Γνωστοί για την αποτελεσματικότητά τους, οι Αμερικανοί εκτοξευτές πυράβλων M142 HIMARS που κατασκευάζει η Lockheed Martin θα βρίσκονται, σύμφωνα με πληροφορίες, στη DEFEA. Το πανίσχυρο οπλικό σύστημα παραμένει στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος τόσο για τις επιτυχίες που σημειώνει στα πεδία των μαχών, όσο και μετά την ανακοίνωση των εταιριών Lockheed Martin και Rheinmetall για την από κοινού ανάπτυξη ενός γερμανικού αμυντικού πυραυλικού συστήματος αντίστοιχου των HIMARS. Πρωταγωνιστικό ρόλο αναμένεται να έχει και το ελικόπτερο UH-60M, το θρυλικό Black Hawk της Sikorsky Lockheed Martin. Πρόκειται για ένα από τα πιο δημοφιλή στρατιωτικά ελικόπτερα στον κόσμο, με περισσότερες από 5.000 μονάδες που υπηρετούν σε 35 χώρες. Το ελικόπτερο που θα έρθει στην Ελλάδα θα ανήκει στην έκδοση Mike, με το συγκεκριμένο τύπο να έχει στο δυναμικό του περισσότερο από 15 εκατομμύρια ώρες πτήσης και πάνω από 4 εκατομμύρια ώρες σε περιβάλλον μάχης. Το Black Hawk
Βρίσκεται άλλωστε στο στόχαστρο των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων για να αντικαταστήσει τα γερασμένα πλέον UH-1 Huey του στρατού Ξηράς, ενώ συμμετέχει στη διαδικασία επιλογής και της πολεμικής αεροπορίας ως ελικόπτερο έρευνας και διάσωσης. Το πολεμικό ναυτικό χρησιμοποιεί ήδη μια παραλλαγή του συγκεκριμένου ελικόπτερου, το S-70 Aegean Hawk, και μέσα στους επόμενους μήνες αναμένονται στην Ελλάδα και τα ακόμη πιο σύγχρονα ανθιποβροχιακά MH-60 Romeo της ίδιας οικογένειας ελικοπτέρων. Η Γενική Διεύθυνση Αμυντικών Εξοπλισμών και Επενδύσεων έχει ήδη αποστείλει το σχετικό αίτημα για τα ελικόπτερα του στρατού Ξηράς και περιμένει την απάντηση της Ουάσιγκτον. Στην ΔΕΦΕΑ 2023 θα δώσει το παρόν και το γνωστό στις ελληνικές ένοπλες δυνάμεις Mi-270 MLRS στην πιο σύγχρονη εκδοχή του, την Α2, με νέο σύστημα ελέγχου πυρός, το οποίο επιτρέπει τη χρήση πυράβλων ακριβίας, κινητήρα 600 ύπων, αναβαθμισμένο σύστημα μετάδοσης και καλύτερη θωράκιση της καμπίνας. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο Αμερικανικός στράτος σκοπεύει να αναβαθμίσει ολόκληρο το στόλο των 225 M270Α1 που διαθέτει, αλλά και 160 παροπλισμένα M270Α0 στην έκδοση Α2. Οι επισκέπτες της έκθεσης θα έχουν τη δυνατότητα να ενημερωθούν και για το τακτικό τροχοφόρο όχημα JLTV που χρησιμοποιούν ο στρατός, οι πεζοναύτες και η διοίκηση ειδικών επιχειρήσεων των ΗΠΑ. Πρόκειται μάλιστα για ένα από τα οχήματα φορείς του Ισραηλινού συστήματος Spike & Loss, το οποίο σύντομα θα διαθέτουν και ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αναμένεται και το μεγαλύτερο όχημα της αμερικανικής ΟΣΚΟΣ, FMTV, που χρησιμοποιεί ο στρατός των ΗΠΑ. Ο αμερικανικός στρατός θα παρουσιάσει ακόμη το πανίσχυρο M1134 TOW Carrier ATAGM της οικογένειας οχημάτων Stryker, ένα σύγχρονο τεθωρακισμένο όχημα μάχης που χρησιμοποιείται ως κύριο αντιρρεματικό μέσο και διαθέτει αξιοσημείωτες δυνατότητες έναντι των θωρακισμένων απειλών, καθώς είναι εξοπλισμένο με πυράβλους τύπου TOW. Όσοι βρεθούν στην ΔΕΦΕΑ θα δουν επίσης και την αμερικανική έκδοση του M1117 Guardian της Textron που τέθηκε πρόσφατα στην υπηρεσία των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων. Η Αθήνα πρόκειται να παραλάβει συνολικά 1.200 οχήματα του συγκεκριμένου τύπου μέσω του προγράμματος AIDA, με εκατοντάδες να έχουν ήδη παραληφθεί και τα υπόλοιπα να καταφθάνουν μέσα στους επόμενους μήνες. Ένα πολύ σημαντικό έγγραφο που αποδεικνύει την ενότητα που είχαν οι Έλληνες της Μικράς Ασίας φέρνει στο φως ο Σύνδεσμος Κωνσταντινοπολιτών Μικρασιατών Ρίζες. Πρόκειται για το εβδομαδιαίο περιοδικό Ιερός Πολύκαρπος, το οποίο εξεδίδεται υπό την πρόνοια και την επιστασία του ιδίου του Μητροπολίτη Σμύρνης Χριστόστομου, ο οποίος έγραφε στο συγκεκριμένο θρησκευτικό φύλλο και το μοίραζε στον κόσμο η θρησκευτική αδελφό της Ευσέβεια. Όπως αναφέρεται σε φύλλα που ήρθαν πρόσφατα στα χέρια του συλλόγου, το 1912 έκλεισαν τα στενά των Δαρδαναλίων εξαιτίας κάποιων επεισοδίων, με αποτέλεσμα 620 προσκυνητές από τον Πόντο και τη Βυθινία που είχαν έρθει στη Σμύρνη για προσκύνημα και τουριστική περιήγηση στον αρχαιολογικό χώρο της Εφέσου να μην μπορούν να επιστρέψουν στα σπίτια τους. Ο Μητροπολίτης Χρυσόστομος ζήτησε από το Πίμνιο της Σμύρνης κάτι που με τα σημερινά κοινωνικά δεδομένα θα φαινόταν ακατανόητο. Όλοι οι Σμυρναίοι να φιλοξενήσουν από έναν άνθρωπο στο σπίτι τους για όσο απαιτείτο. Σε άλλο σημείο της συγκεκριμένης έκδοσης, οι Σμυρναίοι φτωχοί και πλούσιοι έτρεξαν να βοηθήσουν και ξεκίνησαν με το να πλένουν και να καθαρίζουν τα φορέματα των γυναικών και των ανδρών. Κάτι που δείχνει πόσο αφοσιωμένοι ήταν οι Μικρασιάτες στην παροχή φιλανθρωπίας και στο έργο της Μητρόπολης. Ο Χρυσόστομος Καλαφάτης ήταν Έλληνας Μικρασιάτης επίσκοπος και θεολόγος, ο οποίος διετέλεσε Μητροπολίτης Δράμας και Σμύρνης. Είναι Άγιος της Ορθόδοξης Εκκλησίας μας και η μνήμη του τιμάται την Κυριακή πρώτης υψώσεως του Τιμίου Σταυρού. Την περίοδο 1902-1910 ήταν Μητροπολίτης Δράμας και Φιλίππων με σημαντική δράση στον Μακεδονικό Αγώνα και με πρωτοβουλίες για τη δημιουργία πολλών ελληνικών εκπαιδευτηρίων. Από το 1910 έως και τον μαρτυρικό του θάνατο διετέλεσε Μητροπολίτης Σμύρνης, επιδεικνύοντας μέριμνα για τον αθλητισμό, την παιδεία και την κοινωνική πρόνοια της πόλης. Αρνήθηκε να εγκαταλείψει το ποιμνιό του παρά την προσφορά ασφαλούς διαφυγής σε αυτόν από τις μεγάλες δυνάμεις και κατακρεουργήθηκε από τον φανατισμένο τουρκικό όχλο κατά την ανακατάληψη της Σμύρνης από τον τουρκικό στρατό στη Μικρασιατική καταστροφή στις 27 Αυγούστου 1922 μετά από εντολή του Νουρεντίν Πασά. Το 1993 κατετάγει στο γεωλόγιο της Εκκλησίας μας μαζί με όλους τους μάρτυρες της Μικρασιατικής καταστροφής με απόφαση της Εκκλησίας της Ελλάδος. Μέγαν μάρτυρα η Εκκλησία, μέγαν ήρωα το έθνος σύμπαν, τον της Σμύρνης ύμνου με Χρυσόστομον, και γαριενέως αθλής ας υπεμείνεν,
υπερπατρίδος και πίστεως θάνατον. Ιεράρχουτε υπόδειγμα εαυτόν ανέδειξε, τον Στέφανον λαβών τον αμαράντι.